άνθρωπος πολύ θέλε κι άλλο χιόνι και έκανε αψού. Τρίτο νηφιαγωγείο Ιονερίου, ολοήμερο κτήμα. Χιόνι αφράτο, φτιάχνουμε άνθρωπο χιονάτο. Λίγο χιόνι, χιόνι ακόμα, ένα χαμόγελο, ένα στόμα. Ένα μπαστούνι να κρατάει, ένα καπέλο να φοράει. Φέρτε χιόνι κι άλλο χιόνι, ο χιονάνθρωπος τελειώνει. Δυο κουμπιά από κουκούτσια, δεν χρειάζεται παπούτσια. Ένα κατάσπρο μουστάκι, να το χιονάνθρωπάκι. Χιόνι κι άλλο χιόνι, κοίταξε πως καμαρώνει. Κι άλλο χιόνι, χιόνι αφράτο, φίλο κάναμε χιονάτο. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα σχολείο μακρινό, μα και τόσο κοντινό, έπεσε βαρύ χειμωνιά και τα παιδιά ντύθηκαν ζεστά. Έξω στην αυλή να φτιάξουν χιονάνθρωπο όλοι μαζί. Όνομα του δώσανε χιονάτο, εκείνος ζωντάνεψε για να δώσει χαρά στα παιδιά. Παιδιά τρέξαν στην τάξη επειδή τους φώναξε η δασκάλα τους. Χιονάνθρωπος στεναχωρήθηκε. Όλια του και το πολύ κρύο άρχισε να κάνει αψού. Τότε σκέφτηκε να μπει μέσα στην τάξη για να ζεσταθεί και να παίξει με τα παιδιά. Ξαφνικά άρχισε να νιώθει παράσαινα και τα παιδιά είπαν ότι άρχισε να λιώνει. Τότε στον άνθρωπο τους φάνε. Παιδιά, φέρτε χιόνι. Κι άλλο χιόνι. Για τότε έτρεξα στην αυλή να φέρω χιόνι για τον αφράτο, για τον χιονάτο. Τον άνθρωπος όμως ζητούσε συνέχεια χιόνι. Τα παιδιά κουράστηκαν. Έτσι κάτσαν και σκέφτηκαν τι να κάνουν για να μην λιώσει ο χιονάνθρωπος. Ο χιονάνθρωπος τους είπε ότι δεν θέλω να βγω, γιατί θα είμαι μόνος μου και θέλω. Οι παιδιά τότε αποφάσισαν να τον βάλουν σε μια μπλε βαρκούλα, να τον στείλουν στο Βόρειο Πόλο, να κάνει με άλλους χιονάνθρωπους παρέα. Και με τα ζώα τα πολικά. Και έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ποιος καρνίζεται, ποιος πιτσιλάει, καταβρέχει και ρουφάει. Ποιος καρνίζεται, ποιος ο αψού, ο φταρνιστός. Για να είσαι μες στο πνεύμα, να καθίσετε σε ρεύμα, να πουδιάσετε γερά το δικό μας οσανά, την αψού, αψά.
σας πιτσιλάει, καταβρέχει και ρουφάει. Ποιος καρνίζεται, ποιος ο άψου, ο φταρνιστός. Για να είστε μες στο πνεύμα, να καθίσετε σε ρεύμα, να κουνιάσετε γερά το δικό μας οσανά, την άψου, άψα. Άψου εγώ, άψου εσύ. Άψα. Εμπρός όλοι μαζί παιδιά. Άψου.